Ναι, ότι σκεφτόμουν παράλληλα, ρε παιδάκι μου, ότι φαντάζομαι θα έχουν. Φαντάζομαι τα νούμερα, παιδιά, θα έχουν ανέβει. Διότι. Τέτοια θέλετε, τρέλα θέλετε. Θα έχουν ανέβει, διότι μετά τη χρήση των κινητών τηλεφώνων, όπου μπαίνει μέσα από το κινητό τηλέφωνο στο διαδίκτυο, σερφάρει, α πούμε, και μέσα από τα social media. Στι άλλε χώρε γίνεται. Λέω γιατί στην Ελλάδα. Εγώ νομίζω ότι είναι αυτό που λε. Έχει να κάνει με την οικονομική κρίση, γιατί πραγματικά γιατί να χαλάσω χρήματα να πάω ραντεβού για ποτό, για καφέ, για φαγητό. Θα φλερτάρω μέσω διαδικτύου, θα μιλήσω μέσω διαδικτύου, θα παίξω ηλεκτρονικά παιχνίδια με του φίλου μου. Νομίζω ότι ειδικά τα παιδιά δηλαδή δεν έχουν χρόνο και μόνο. Ναι, αυτό δεν είναι το κακό βέβαια, γιατί εδώ μιλάμε για εθισμό. Δηλαδή το ότι όλα αυτά που περιγράφουμε τα κάνουμε όλοι στο κινητό μα. Και εγώ όλη μέρα είμαι χωρί να παίζω παιχνίδια ή χωρί να έχω social media. Βλέπω τα mail μου όμω, βλέπω ειδήσει μου. Θέλω να πω ότι ο εθισμό, κυρίω στι νεαρέ ηλικίε, είναι το παραπάνω βήμα και εκεί πρέπει να προσέξουμε. Θα σου συγγνώμη, αλλά εγώ νομίζω ότι και εμείς εθισμένοι είμαστε κάποιοι από εμάς. Εγώ έπαθα σοκ, έκανα την αναβάθμιση στο κινητό μου και μου έβγαλε ότι πέρασα την Παρασκευή 6 ώρες. Στέλνοντας mail, μπαίνοντας στο Instagram από εδώ από εκεί, 6 ώρες. Εμένα ξέρεις τι έγραψε το κινητό μου που βγάζει τώρα ένα πρόγραμμα που λέει πόσες ώρες έχετε μιλήσει την προηγούμενη εβδομάδα. Έλεγε 95% κάτω. Δεν έχετε μιλήσει σχεδόν καθόλου αυτή την εβδομάδα. Αλήθεια, αφού το έβγαλε φωτογραφία, λέω τι λέει καλέ εδώ. Γιατί δεν τα ήξερα κι εγώ αυτά. Δεν ξέρω. Ο καθένας έχει το αυτό του. Μεγαλύτερη.